Έχουμε μιλήσει με την μητέρα της υποψήφιας κουμπάρας, που θα πάντρευε το ζευγάρι, έτσι. Γιατί είπαμε, ο κύριος γνώρισε την κυρία μέσω του διαδικτύου, η κυρία μετοίκησε, έφυγε από τον Οροπό μαζί με τον Άγγελο, πήγε και μετακόμισε στην Κρήτη. Της είχε κάνει και πρόταση, της είχε πάρει και δαχτυλίδι. Υπέρχε λοιπόν και μία κουμπάρα, που θα πάντρευε το ζευγάρι. Η μητέρα της μας μίλησε. Πάμε να ακούσουμε τι μας λέει. Η Ελλάδα παρακολουθεί συγκλονισμένη την υπόθεση του τρίχρονου Άγγελου από την Κρήτη. Μια γυναίκα που είχε βρεθεί στο σπίτι του 44χρονου και της 26χρονης μητέρας του λίγες μέρες πριν το τραγικό περιστατικό αποκαλύπτει στο Open τώρα όσα είδε. Πώς σας είχε φανεί η οικογένεια αυτή? Από την όλη συζήτηση και επίσκεψη συμπέρανα ότι ο κατηγορούμενος ήταν προστατευτικός απέναντι στο παιδί, του μιλούσε όμορφα, μάλιστα είδα ότι προς το μέρος του έκλεινε το παιδί και πήγαινε να το χαϊδέψει ο κατηγορούμενος και απομακρυνόταν από τη μητέρα. Το προφίλ της μητέρας, σύμφωνα με τις γνώσεις μου, μου έδειχνε ότι είχα απέναντί μου μια καταθλιπτική μάνα, η οποία κάπνιζε και μιλούσε στο κινητό και έπινε καφέ και αδιαφορούσε για το τι έκανε το παιδί εκείνη τη μέρα. Μάλιστα μπροστά μου τέθηκε και 2 φορές σε κίνδυνο το παιδί. Ένα παιδί εγκαταλελειμμένο, ένα παιδί πεινασμένο. Η μαρτυρία της γυναίκας είναι σοκαριστική. Ο μικρός Άγγελος έψαχνε να βρει να φάει κάτι, οτιδήποτε. Το παιδί πεινούσε με τη δικαιολογία ότι είχε φάει, δεν ξέρω κι αν είχε φάει ή αν όντως πεινούσε. Πήγε να φάει μια καραμέλα μαζί με το χαρτί. Την επίπληξε ότι δεν έχει μάθει τα αυτονόητα στο παιδί. Μετά από αυτό έφαγε ένα τσιγάρο. Πήγε να φάει ένα τσιγάρο. Πήγε να φάει ένα τσιγάρο. Της είπα τους κινδύνους γιατί τρόμαξα. Αυτό είναι θανατηφόρα, εδώ σου λένε εδώ οι παιδιατροί μας. Αν το φάει ένα παιδί, είτε άκαυτο τσιγάρο είτε καμένο, και τα διασωληνώνουμε αυτά τα παιδιά. Μετά του έδωσα μια σοκολάτα, αντιλαμβανόμενη ότι πεινούσε το παιδί. Η σοκολάτα αυτή έπεσε κάτω στο πάτωμα, αδιαφόρησε η μάνα και το άφησε να το φάει από κάτω. Υπήρχαν και 2 ζώα, δηλαδή 2 σκυλιά, ένα μεγαλόσωμο και ένα μικρό. Το σπίτι ήταν καθαρό. Να το επισημάνω αυτό. Όταν έφεγε το παιδάκι το τσιγάρο, όταν πήγε να φάει το τσιγάρο, η μάνα το έδερε στα χέρια. Αλλά δεν μιλάμε για χαστούκάκι, δηλαδή χάδι χαστούκάκι. Ήταν πάρα πολύ δυνατό το χτύπημα στα χεράκια. Και εκεί την επίπληξα και της είπα: μην το δέρνεις το παιδί, γιατί τα παιδιά αγριεύουν με το ξυλό. Και πετάχτηκε ο κατηγορούμενος και της είπε: είδες πως τα λέω να μην χτυπάς το παιδί? Το παιδί δεν είχε στοιχεία κακοποίησης όταν εγώ έκανα αυτή την επίσκεψη, γιατί του σκουπίσαμε και με μορομάντιλο η κόρη μου τα χεράκια και το είδαμε αυτό από κοντά, ούτε στο πρόσωπο είχε τίποτα. Επίσης το πουλάκι του που όταν χρειάστηκε να αλλάχτεί το παιδί γιατί είχε κατουρηθεί, δεν είχε σημεία κακοποίησης. Όταν ανοίχτηκε το μπεμπιλίνο έριξα μια ματιά για να βοηθήσω ιατρικά να τη διακινήσω να εξεταστεί το παιδί με κάποιο ειδικό. Άρα μου μιλάτε για μια μάνα διάφορη μέχρι στιγμής. Η μάνα είχε καταθλιπτικό προσωπείο. Αυτό που με τρόμαξε στην όλη ιστορία είναι ότι τη ρώτησα, λέω, περνάς κατάθλιψη? Και μου απάντησε ότι είχε επιλόχια κατάθλιψη. Τη συμπλήρωσα εγώ, μα και τώρα περνάς κατάθλιψη? Παίρνεις κάτι γι' αυτό? Μου είπε κάποιο φάρμακο, δεν μπορώ να σας αναφέρω, είναι το ιατρικό απόρριτο, το οποίο μου είπε ότι το έκοψε. Εκεί τρόμαξα να σας πω. Γιατί το συγκεκριμένο φάρμακο που είναι διπλής γραμμής κάνει πολύ σοβαρές υποτροπές. Δηλαδή? Κάνει πάρα πολύ σοβαρές υποτροπές. Το θέμα είναι ότι και στην εννόηση είχα κάνει να έρθει το παιδί να το δει παιδοχειρούργος και στην εννόηση είχα κάνει να τη βοηθήσω να τη δει ένας ψυχολόγος εδώ δικός μας και αυτά τα ραντεβού δεν γίναν ποτέ, δεν ήρθε ποτέ. Προφασιζόμενη, δεν ήρθε ποτέ. Η πιο σπαρακτική στιγμή της μαρτυρίας, ο μικρός Άγγελος ζητά απεγνωσμένα να φύγει από αυτό το σπίτι. Τα λόγια του ραγίζουν καρδιές. Εγώ είδα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με εκείνη, αλλά δυστυχώς προσφέρουμε βοήθεια όταν μας αφήσουν και άλλοι. Αν το ήξερα, γιατί όταν έφευγα από αυτό το σπίτι, ήρθε το παιδάκι και μου είπε: θα με πάρεις στο σπίτι σου? Να έφεξε στο σπίτι σου? Δεν έλεγε το θήτα και το ρο το παιδάκι. Πού να ήξερα ότι αυτό το παιδάκι ήξερε τι τραγούσε? Εγώ δεν κατάλαβα. Τώρα ξέρετε πως έχει αντιδράσει, που έχει μάθει όλα αυτά για τον Άγγελο? Έχετε μάθει κάτι για αυτήν? Όχι, δεν ξέρω έξω τίποτα.
Το μόνο που ξέρω είναι επειδή είχε γνωρίσει το παιδί μου την πρώτη του κόρη, όντως ισχύει αυτό που αναφέρει η κόρη του, ότι δεν την είχε χτυπήσει ποτέ. Και μάλιστα τον λατρεύει τον πατέρα της και του είχε αδυναμία. Αν αυτός ο άνθρωπος κακοποιούσε, να σας πω, αυτό το παιδί, θα πήγαινε να άραζε στην ποδιά του, γιατί πήγαινε προς τον κατηγορούμενο. Τη μάνα του απόφευγε. Επίσης θυμόταν αυτός όταν πήγα και του έλεγε του παιδιού, γιατί έπαιζε με το σκύλο και τέλος πάντων ήταν πιο υπερυψωμένη η φωνή του παίζοντας, και το μάλλον του είπε «Μην κάνεις φασταρία, Άγγελε, γιατί αν ξυπνήσει ο μπαμπάς θα δεις τι θα πάθεις». Ο άνθρωπος κατέβηκε και ήταν πάρα πολύ ψύχρεμος και ήρεμος. Προστατευτικός κατάλαβα το παιδί. Απλά ήταν ευθυνόφοβος, να το πω και αυτό. Μου λέει εμένα δεν μου επιτρέπεται, μου λέει, να επέμβω γιατί δεν είναι δικό μου παιδί. Μόνο μου λέει λεκτικά ό,τι του πω. Ήταν ευθυνόφοβος, δεν ήθελε να πάρει την ευθύνη να το αγγίξει. Σας ακούω τώρα. Λοιπόν, αυτή είναι η μαρτυρία από την μητέρα της κουμπάρας που θα πάντρευε το ζευγάρι, έτσι. Τα ρίχνει όλα στην κυρία. Και ο κύριος ευθυνόφοβος, απλά. Ο κύριος ευθυνόφοβος τα ρίχνει στην κυρία, η κυρία τα ρίχνει στον κύριο. Ένα παιδί έφυγε από αυτή τη ζωή, αλλά και άντρας και κριτικός και ευθυνόφοβος δεν δένει. Εφόσον βλέπεις ότι το παιδί κακοποιείται συστηματικά και εφόσον λες ότι σε απειλεί, αντί να κάθεσαι και να βγάζεις φωτογραφίες ή να βιντεοσκοπείς, το παίρνεις στα αγκαλίτσα το παιδάκι, ότι το πας στην παιδική χαρά και πας σε έναν γιατρό και λες «Γιατρέ μου, στο σπίτι γίνεται αυτό και αυτό, πάρε και τηλέφωνο την αστυνομία να έρθεις εδώ». Όλα τα άλλα τώρα που λένε είναι παραμύθια της χαλιμάς.